Δεν είναι η πρώτη φορά που φέρνουμε για συζήτηση το συγκεκριμένο ζήτημα. Ο Υπουργός μπορεί να είναι, αν δεν κάνω λάθος, ο τέταρτος Υπουργός διαδοχικών κυβερνήσεων. Βεβαίως είναι τώρα στην αρχή της θητείας. Προφανώς έχει ενημερωθεί για το ζήτημα. Υπάρχει και προεργασία σίγουρα ενδεχομένως στο Υπουργείο στην κατεύθυνση επίλυσης αυτού του οξυμένου, του επικίνδυνου προβλήματος που εδώ και 15 χρόνια κατά περιόδους σημειώνονται αναφλέξεις στα απόβλητα, στα επικίνδυνα απόβλητα σημειωτέων πετρελαϊκά, ιατρικά απόβλητα, λιματολάσπη που βρίσκονται εγκαταλειμμένα στο εργοστάσιο της Βιοκεράλ που δεν λειτουργεί εδώ και αρκετά χρόνια, είναι κλειστή η κεραμοποιία. Είναι λοιπόν εγκαταλειμμένα στο προάβλιο και μιλάμε για περίπου 10.000 τόνους αποβλήτων. Κατά περίοδους λοιπόν έχουμε αυτοαναφλέξεις, είναι χαρακτηρισμένα αυτά και από τις πυροσβεστικές υπηρεσίες, τις αρμόδιες αρχές, λόγω των θερμοκρασιών, των αυξομοιώσεων στις θερμοκρασίες, υπάρχουν αυτοαναφλέξεις με αποτέλεσμα να σημειώνονται πυρκαγιές. Το περιβάλλον της περιοχής, της γύρω περιοχής, γιατί σημειωτένει η συγκεκριμένη επιχείρηση, γειτνιάζει και με την πόλη της Λάρισας, με άλλα χωριά γύρω πέριξ αυτής, με αποτέλεσμα να επιβαρύνεται η περιοχή και μάλιστα εδώ δεν υπάρχει μέχρι τώρα τόσα χρόνια ενημέρωση, υπεύθυνη ενημέρωση στον λαό της περιοχής για τους κινδύνους που υπάρχουν ενδεχόμενα από την, για τη δημόσια υγεία προφανώς, από την καύση, την ανεξέλεγκτη καύση αυτών των αποβλήτων. Έτσι λοιπόν τα ερωτήματα προς το Υπουργείο, κύριε Πρόεδρε, είναι σε ποιες ενέργειες έχει προβεί μέχρι τώρα η κυβέρνηση. 10 χρόνια είναι αυτά. 10 χρόνια. Επίκαιρες ερωτήσεις, παρεμβάσεις, καμία κίνηση. Και φυσικά εδώ να αναφέρω, επιτρέψτε μου, μισό λεπτό κύριε Πρόεδρε, υπάρχουν ευθύνες φυσικά από την κυβέρνηση, περιφέρειες, ενώ αιρετοί και αποκεντρωμένοι, δήμος. Λοιπόν, τα ερωτήματα λοιπόν κύριε Πρόεδρε είναι σε ποιες ενέργειες έχει προβεί η κυβέρνηση ή θα προβεί ώστε να εξαλειφθεί η παράνομη και επικίνδυνη αυτή η κατάσταση, φυσικά να επιβληθούν οι επιβαλλόμενες ποινικές και αστικές κυρώσεις κατά του ρυπαίνοντος και με ποιο τρόπο προτίθεται να υποχρεωθεί η επιχείρηση να απομακρύνει τα επικίνδυνα για τη δημόσια υγεία απόβλητα και να οδηγηθούν σε ασφαλή χώρο. Και φυσικά, εάν υπάρχει, αν στοχεύει η κυβέρνηση, αν σκοπεύει η κυβέρνηση, να γίνουν άμεσα αυτές οι αναγκαίες παρεμβάσεις. Αντίστοιχα και έλεγχοι, προκειμένου να διασφαλιστεί η δημόσια υγεία και το περιβάλλον της περιοχής. Να ξεκινήσω λέγοντας Υπουργός Περιβάλλοντος και Ενέργειας είναι ο αληθής τίτλος. Άκουσα τον κύριο Λαμπρούλη και συμμερίζομαι τα αισθήματά του. Αυτή είναι η πρώτη βασική διαπίστωση. Θεωρώ ότι ένα πρόβλημα τέτοιου είδους δεν μπορεί μέσα στις γραφειοκρατικές αγγυλώσεις να καθυστερεί τόσο όσο έχει καθυστερήσει. Δεν σκοπεύω και ελπίζω να το πετύχω να είμαι ο τέταρτος υπουργός. Σκοπεύω να είμαι ο τελευταίος υπουργός που θα ασχοληθεί με το θέμα. Τουλάχιστον να έχουμε με ασφάλεια πρόοδο σε αυτή την ιστορία. Η ιστορία είναι προφανώς επώδυνη για τον φορολογούμενο, διότι μιλάμε τώρα για χιλιάδες τόνους. Δεν έχει γίνει, εξ όσων γνωρίζω, δεν έχω δει την μελέτη να έχει γίνει. Συνεπώς δεν ξέρω πόσο θα κοστίσει, αλλά έχει κόστος. Προφανώς θα αναζητηθεί αυτό το κόστος, διότι εδώ πρέπει να ισχύει η αρχή ο ρυπαίνων πληρώνει. Παντού πρέπει να ισχύει. Δεν έχω κάτι άλλο να προσθέσω σε αυτή τη φάση, κύριε Λαμπρούλη. Ελπίζω να κάνετε μία επόμενη ερώτηση σε μερικούς μήνες και να έχουμε μία διαφορετική κατάσταση. Τώρα άκουσα με προσοχή τον Υπουργό. Κατανοώ ότι ως νέος Υπουργός με αυτό το χαρτοφυλάκιο και θα ενημερώθηκε προφανώς για το ζήτημα αυτό, όπως ακριβώς από τους προκατόχους του προηγούμενους
Γιατί την αντίστοιχη ερώτηση την είχα επανακαταθέσει και το Μάρτι, το Μάρτι φέτος, μετά από αντίστοιχο περιστατικό ανάφλεξης. Μάλιστα, ήταν σε γνώση των υπηρεσιακών παραγόντων, από ό,τι έμαθα, από τους υπουργούς. Δεν πρόλαβα να την κάνω επίκαιρη, λόγω των εξελίξεων, εκλογές κτλ. Όμως υπήρξαν, όπως προείπα και στην πρωτολογία μου, υπήρξαν αντίστοιχες επίκαιρες ερωτήσεις και συζητήσεις επ' αυτού του θέματος με προκατόχους σας, κύριε Υπουργέ. Όμως μέχρι τώρα, σας λέω, 12 χρόνια, όχι 10, 12 χρόνια, που είπα στην πρωτολογία, 12 χρόνια δεν έχει σημειωθεί ούτε ένα βήμα. Το μπαλάκι αρμοδιοτήτων είναι από την κυβέρνηση στην περιφέρεια, η περιφέρεια στην ρητή περιφέρεια, στην αποκεντρωμένη περιφέρεια, και μάλιστα πριν από 10 μέρες, αν δεν κάνω λάθος, σε σχετική ερώτηση στο Περιφερειακό Συμβούλιο, ο κύριος Αγοραστός από τη Λαϊκή Συσπήρωση δήλωσε ένα αρμοδιότητα, πέταξε το μπαλάκι στην αποκεντρωμένη διοίκηση. Εσείς εστιάσατε στην πρωτολογία σας στο ζήτημα του κόστους. Ορυπαίνουν, λέτε, πληρώνουν κτλ. Πού είναι, ναι, η στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης κτλ. Εδώ ορυπαίνουν ποιος είναι. Γιατί δεν επιβάλλετε στον επιχειρηματία, και εσείς αλλά και οι προηγούμενες κυβερνήσεις, γιατί δεν επιβάλλανε, όπως ορίζει ο νόμος δηλαδή, την απομάκρυνση αυτών των αποβλήτων. Άρα, με συγχωρείτε πάρα πολύ, δίνετε το δικαίωμα, όχι και εσείς, αλλά και όλοι οι προηγούμενοι, όπως αντίστοιχα όλοι οι εμπλεκόμενοι φορείς που αναφέρθηκα, ότι δεν θέλουν να συγκρουστούν με τα επιχειρηματικά συμφέροντα, τα συγκεκριμένα, των συγκεκριμένων επιχειρηματιών. Και δεν μπορεί μια πόλη 200.000 κατοίκων να υφίσταται αυτή τη μόλυνση. Γιατί κοιτάξτε, κύριε Υπουργέ, δεν είναι συναισθηματικό. Η δημόσια υγεία δεν παίζουμε. Το ξέρετε πολύ καλά. Δεν θέλω τώρα να... Λοιπόν, όμως δείτε, 200.000 κόσμος υφίσταται κατά περιόδους τη μόλυνση από την κάψη αυτών των αποβλήτων. Εγώ σας λέω, τι περιέχουνε, τι εκλείεται στην ατόμα τώρα με την κάψη αυτών των αποβλήτων. Ποιος θα μας το πει αυτό? 15 χρόνια γίνεται, 12 χρόνια γίνεται αυτό. Ποιος? Ποια υπηρεσία, κρατική, περιφέρειας, δήμων, υγειονομικές υπηρεσίες, δημόσιας υγείας, όπως θέλετε πείτε, έκανε ελέγχους να προειδοποιήσει, να ενημερώσει τον κόσμο το τι συμβαίνει? Και πολύ δε περισσότερο, το πρόβλημα υφίσταται στις όμορες επιχειρήσεις, στους εργαζόμενους που με καταγγελεί συνεχώς όλα αυτά τα διαστήματα, όλα αυτά τα χρόνια. Αλλά δεν υδρώνεται αυτή κανενός. Και πολύ δε περισσότερο παράλληλα με αυτούς τους φορείς και της δικαιοσύνης. Αλήθεια, η ευαίσθητη δικαιοσύνη πού είναι? Κατά τα άλλα παρεμβαίνει όταν είναι καμιά απεργία, για παράδειγμα. Έτσι δεν είναι? Έρχεται και ο εισαγγελέας. Εκεί όμως δεν ακουμπάει. Γιατί? Γιατί είναι τα επιχειρηματικά συμφέροντα από πίσω. Αυτό είναι, κύριε Υπουργέ. Και με αυτά τα συμφέροντα θα πρέπει να συγκρουστείτε. Εμείς ζητούμε άμεσα να δρομολογηθούν οι εξελίξεις προκειμένου να απομακρυνθούν, ασφαλώς φυσικά, να αποθηκευτούν σε χώρους ασφαλείς, όπως προβλέπεται τέλος πάντων, όλα αυτά τα απόβλητα. Είναι 10.000 τόνοι, όπως σας είπα. Και δεν μπορεί μια πόλη να βρίσκεται σε αυτό, να έχει την υγειονομική βόμβα δίπλα της, κάθε τόσο να υφίσταται αυτή τη μόλυνση, αυτή τη ρήπανση, με όποιους κινδύνους ενδεχομένως υπάρχουν. Και πολύ δε περισσότερο ένα πυροσβεστικό σώμα το οποίο κάθε λίγο και λιγάκι αφιερώνει χρόνο και χρόνο, δύναμη, και ειδικά αυτή την περίοδο του καλοκαιριού που χρειάζεται να παρεμβαίνει και να επεμβαίνει όπου υπάρχουν συμβάντα, πυρκαγιές κτλ. Λοιπόν, θα πρέπει να απασχολεί και προσωπικό ετοιμότητας για αυτή την επιχείρηση, μην τυχόν και αναφλεγούν τα απόβλητα. Άρα λοιπόν άμεσα θα πρέπει, κύριε Υπουργέ, νομίζω, να δρομολογηθούν τα ζητήματα. Φυσικά θα το ελέγξουμε, πάλι θα είμαστε θα επανέλθουμε ενδεχομένως και με ερωτήσεις, αλλά νομίζω ότι πλέον είναι ώρα να περάσετε σε πράξη. Γιατί οι ερωτήσεις καλές είναι, αναδεικνύουν τα προβλήματα, αλλά δεν είναι μόνο τα συζητάμε, να βρίσκουμε και λύση. Και η λύση στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι γνωστή. Απομάκρυνση των αποβλήτων. Άρα, ιδού η Ρόδος.